Φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά και την τιμή σήμερα για ακόμη μία φορά να έχω κοντά μου την ψυχολόγο, συνθετική ψυχοθεραπεύτρια με μεταπτυχιακή ειδίκευση στην ψυχολογία της υγείας, Μαρία Μιλωνά, με την οποία θα μιλήσουμε για ένα πολύ συχνό και επίκαιρο θέμα, το οποίο απασχολεί δυστυχώς πάρα πολύ κόσμο, είναι το mobbing, δηλαδή ο εργασιακός εκφοβισμός. Κυρία Μιλωνά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή. Είναι τεράστια η τιμή. Και εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσουμε για ένα τόσο σημαντικό θέμα και τόσο συχνό. Και επίκαιρο νομίζω, έτσι. Αρχικά, κυρία Μιλωνά, θα ήθελα να δώσουμε έναν ορισμό και να μας εξηγήσετε τι ονομάζουμε mobbing. Mobbing είναι συστηματική και επαναλαμβανόμενη κακομεταχείριση με απότερο σκοπό την περιθωριοποίηση του εργαζομένου ή ακόμη και την παραίτησή του από την εργασία. Η λέξη mob σημαίνει, το mobbing βγήκε από την αγγλική λέξη mob, που σημαίνει την πέφτω, παρενοχλώ. Και θα πρέπει να τονίσουμε ότι η Ελλάδα έχει την τρίτη θέση στην Ευρώπη στα ποσοστά του εργασιακού εκφοβισμού. Ποια είναι τα αίτια που οθούν έναν προϊστάμενο, συνάδελφο ή εργοδότη να ασκήσει mobbing? Δεν πρόκειται απαραίτητα για τον κακό χαρακτήρα ενός προϊσταμένου, αφορά ολόκληρη την εταιρεία, αφορά το στυλ της διοίκησης, το οποίο επιτρέπει να ριζώσει μια τέτοια συμπεριφορά κακοποιητική για τους εργαζομένους. Αυτό μπορεί να κάνει με διάφορους παράγοντες, όπως κάποια στερεότυπα του θήτη προς τα χαρακτηριστικά του θύματος, όπως είναι το φύλο, η ηλικία ή η μόρφωση. Αν αφορά ατομικά χαρακτηριστικά, μπορεί να είναι η ζήλια ή ο φθόνος προς την επιτυχία ενός εργαζομένου ή συναδέλφου. Και σε ορισμένες περιπτώσεις, οι εργοδότες οι ίδιοι, όταν κάνουν mobbing στους εργαζόμενους, μπορούν να το κάνουν για να τους οθήσουν στην παραίτηση, για να αποφύγουν να πληρώσουν την αποζημίωση απόλυσης. Τι επιπτώσεις έχει το mobbing στο γενικό κλίμα ενός εργασιακού περιβάλλοντος? Προκαλεί μια γενικότερη δυσπιστία και ένα πρόβλημα μεταξύ των εργαζομένων, γιατί υπονομεύεται καταρχήν η συνεργασία. Μπορεί κάποιοι εργαζόμενοι να φοβούνται να συνεργαστούν με τον άνθρωπο του οποίου του γίνεται ο εκφοβισμός, για να μην γίνουν εκεί οι ίδιοι στόχοι. Οι άλλοι μπορεί να επιλέγουν να αλλάξουν χώρο εργασίας, γιατί μπορεί να φοβηθούν ότι θα έρθει η δική τους η στιγμή. Επίσης, αυξάνονται οι απουσίες των εργαζομένων λόγω ψυχοσωματικών συμπτωμάτων ή λόγω του ότι νιώθουν κουρασμένοι, burnout, εξουθενωμένοι μάλλον, λόγω του συνεχομένου πολέμου μέσα στην εργασία τους. Η παραγωγικότητα μειώνεται, έχουν βρεθεί σε έρευνες ότι μειώνεται κατά 80%. Όταν υπάρχει άγχος διάχυτο μέσα στο περιβάλλον. Κυρία Μιλωνά, ποια ψυχοσωματικά συμπτώματα θα εμφανίσει το θύμα mobbing? Έχουμε πάρα πολλά. Σωματικά μπορεί να εμφανίσει ταχυπαλμία, αριθμίες, τριχόπτωση, δερματικά προβλήματα, αϊπνίες, υπέρταση και άλλα πολλά, ανάλογα τον άνθρωπο. Μετά, ψυχολογικά, μπορεί να εμφανίσει συμπτώματα θλίψης ή κατάθλιψης, ευερεθιστότητα, εύκολα ξεσπάσματα θυμού, χαμηλή αυτοεκτίμηση και μετέπειτα έχουμε και κάποιες συμπεριφορικές αλλαγές, όπως μπορεί να είναι διαταραχές στη διατροφή, ανορεξία ή βουλημία, αυξημένη κατανάλωση αλκοόλ ή ακόμη και καταφυγή σε ηρεμιστικά χάπια για τη διαχείριση του άγχους. Το πιο σημαντικό λοιπόν είναι ο κάθε ένας ο οποίος έρχεται αντιμέτωπος με κάποια από αυτά τα συμπτώματα να ζητήσει άμεσα κάποια βοήθεια ώστε να σταματήσει την επιδείνωσή τους. Κυρία Μιλωνά, φαντάζομαι πως η μία λύση είναι να απομακρυνθεί το θύμα από το συγκεκριμένο εργασιακό περιβάλλον. Αν όμως έχει ανάγκη την εργασία ή του αρέσει το αντικείμενο, αλλά όχι βέβαια το περιβάλλον, πώς μπορεί να διαχειριστεί όλα αυτά τα περιστατικά εκφοβισμού στην εργασία? Το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσει ότι βρίσκεται στο ρόλο του θύματος και να μην ενοχοποιήσει τον εαυτό του για όλο αυτό. Θα πρέπει να ξεκινήσει να καταγράφει το κάθε τι που γίνεται, δηλαδή το περιστατικό της κακοποίησης, την ώρα, την ημέρα,
ποιος ήταν παρόν, ποιος είναι πλάκιν, αν υπάρχουν email ή άλλα αποδεικτικά τα οποία να συγκεντρωθούν σε περίπτωση που θελήσει να κινηθεί νομικά. Διότι η Ελλάδα παρέχει νομοθετικό πλαίσιο το οποίο βοηθά ενάντια στη βία των εργαζομένων από τον Ιούνιο του 2021 συγκεκριμένα. Οπότε μπορεί να βοηθηθεί και από τον νόμο. Αν βέβαια σε καμία περίπτωση δεν μπορεί αυτό όλο να διορθωθεί, ίσως θα πρέπει να επαναξιολογήσει το τι είναι σημαντικό και τι όχι, γιατί η υγεία μας και η αξιοπρέπειά μας είναι πρωτής της σημασίας. Κυρία Μιλωνά, βέβαια υπάρχει μία προκατάληψη πως συνήθως το mobbing το ασκεί ο ανώτερος εντός εισαγωγικών, ο εργοδότης, ο προϊστάμενος, σε κάποιον ο οποίος έχει ανάγκη από τη δουλειά και θα ανεχτεί αυτή την κατάσταση. Όμως στις μέρες μας έχουμε πληθώρα περιστατικών από εργαζομένους που ασκούν mobbing στον εργοδότη με κάποιο σκοπό, όπως το να πέσουν στο Ταμείο Ανεργίας και να ξεκουραστούν, το να πάρουν αποζημίωση, να τους απολύσουν. Εκεί τι μπορεί να γίνει? Σίγουρα σημαίνει αυτό, είτε για να μπουν στο Ταμείο Ανεργίας, όπως πολύ σωστά είπατε, είτε για να πάρουν αποζημίωση, είτε και για να τους παραχωρηθεί κάτι το οποίο έχουν ζητήσει. Και αυτό το αντίστροφο είναι γνωστό ως upward bullying, το οποίο γίνεται από κάτω προς τα επάνω. Ο εργοδότης που υφίσταται κακοποίηση από τον εργαζόμενο θα πρέπει να κρατήσει μια σταθερή στάση στην όλη διαδικασία και να δείξει με τεκμηρίωση των πολιτικών της εταιρείας ότι λόγω εκφοβισμού δεν θα περάσει τίποτε από αυτά που ζητάνε οι εργαζομένοι. Έτσι, περνάει την πολιτική σε όλους τους εργαζομένους ότι δεν είναι αυτός ο τρόπος με τον οποίο διεκδικούμε πράγματα. Και εννοείται ότι και εκείνος θα μπορούσε ταυτόχρονα να ζητήσει μία έξτρα βοήθεια, είτε ψυχολογικής υποστήριξης, είτε από κάποιον ειδικό στη διαχείριση τέτοιων θεμάτων, για να μπορέσει να το χειριστεί ακόμη καλύτερα. Πώς μπορεί λοιπόν, κυρία Μιλωνά, ο εργοδότης να θέσει τα όρια του στον εργαζόμενο, ώστε να μην απαντήσει με mobbing στο mobbing, διαφυλάσσοντας έτσι την προσωπικότητά του? Το κλειδί είναι η αυτοκυριαρχία του εργοδότη και η σταθερή στάση. Δεν πρέπει να αφήσει το θυμό του και να τον κάνει να προβεί σε καταστάσεις τις οποίες θα μετανιώσει. Θα πρέπει να είναι παράδειγμα προς μίμηση στη συμπεριφορά του προς όλη την εταιρεία και τους υπόλοιπους εργαζομένους. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να πει στον εργαζόμενο ο οποίος του κάνει mobbing ή bullying, να μην πει μάλλον μου φέρεσαι άσχημα ή δεν μου αρέσει αυτό που κάνεις σε μένα, αλλά θα μπορούσε να το χειριστεί ως η συμπεριφορά σου δεν αρμόζει με την πολιτική της εταιρείας μας και αν συνεχιστεί θα υπάρξουν επιπτώσεις. Και έτσι το κάνει αυτομάτως επαγγελματικό, από προσωπικό το θέμα. Κυρία Μιλωνά, θα ήθελα να κλείσουμε με ένα μήνυμα. Η πρόληψη μέσω κουλτούρας σεβασμού και η άμεση παρέμβαση μόλις εμφανίζονται τέτοια φαινόμενα είναι κρίσιμες για ένα υγιές και παραγωγικό εργασιακό περιβάλλον. Κυρία Μιλωνά, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές που δώσατε στο κοινό μας για ακόμη μία φορά για ένα τόσο επίκαιρο και συχνό θέμα. Χαίρομαι πάρα πολύ και εγώ σας ευχαριστώ και πάλι για ακόμη μία φορά.